Αυτό το τραγούδι, τα λόγια του τα έγραψα μετά από ένα ταξίδι που έκανα στην κάτω Ιταλία. Και την ώρα που τραγουδούσε ο Διονύσης εκεί για τις Σιβαρίτισες, απορριθμίστηκα λίγο γιατί σκεφτόμουν ότι υπάρχει και λοιπόν μία από τις αποικίες ήταν η Σίβαρης, που έγινε ονομαστή για την τρυφιλότητα των κατοίκων της. Ήταν συνέχεια στα γλέντια και στις απολαύσεις. Και ο Πυθαγόρος, ο οποίος ήταν σε μια γειτονική αποικία, νομίζω στον Γκρότονα, αν θυμάμαι καλά, χρησιμοποίησε την επιστήμη την οποία κατήχε για να τους καταπνίξει. Έστρεψε τη ροή ενός ποταμού που περνούσε από την πόλη, από τη Σίβαρη, και κατέκλυσε την πόλη. Από τότε, δηλαδή, η επιστήμη χρησιμοποιούνταν για την καταστροφή περισσότερο. Βλέπετε, ξενυχτάμε, κάτι μαθαίνουμε. Η κάτω Ιταλία, γιατί σ' αρέσει εσένα? Μυστήριο, αλλά νομίζω ότι πιο ωραία θα ήμουν εκεί. Νιώθω πιο οικία από ότι εδώ στην Ελλάδα. Έχει το εξής γοητευτικό η κάτω Ιταλία. Ενώ έχει ρίζα, δεν έχει εθνότητα. Σου πάει αυτό, Θανάση. Μπράβο, αυτό είναι, Διονύση. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Λοιπόν, το επόμενο. Σε ορυχεία σκότεινα πετάω τα σκουπίδια όσα μου έφερε η ζωή, μα όσα κι εγώ της πει εκείνα που δεν λέγονται δεν λιώνουν σε καμίνι, που θα τα πάρω διαόλως να κάνει κομποσκίνι. Σας προσκυνάω